Γεια σας παιδιά, σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε survival κόσμο, ένα σπίτι να επιβιώσουμε τέλος πάντων. Και αρχίζουμε. Θα έρθει και ο Άντρεου. Να εδώ, έλα μπες Άντρεου. Μπες. Το cushion boy. Μπράβο. Στο δικό μου. Ωραία, εδώ είμαστε. Πλάκα μου κάνεις. Να πάρει, δεν μ' αρέσει εδώ. Δυστυχώς Άντρεο έχουμε δύσκολο. Τι. Κοίτα που είμαστε. Εύκολο. Τι εύκολο ρε. Φυσικά άντε διάγραψε το. Όχι, σε αυτό. Να κάνουμε λίγο δύσκολο. Άντε βρε. Α, μπαίνεις. Να είσαι κι εσύ. Φτάσες κιόλας. Πού είσαι? Πού είσαι ρε? Πού είσαι? Να. Α. Δεν φοράει Diamond πανοπλία. Μην νομίζετε. Εντάξει. Άντε ρε σπάσει τσίλα κι άσε με. Ποιος θα φτιάξει το πράγμα? Το table, πώς λέγεται? Είδες. Φοράει τα ακουστικά και δεν ακούει. Ο cushion boy. Μπράβο. Ωραία, ακούω. Ναι, καλά. Άντε, Ποιος θα φτιάξει το table κάτι? εγώ. Ωραία. Ωχ, βρήκα ένα κανονικό δέντρο. Μπράβο. Φτιάξε table. Εγώ θα φτιάξω τσεκούρι και για τους δυο μας. Και για τους δυο μας. Άντε βάλει το κάπου. Όπου να είναι και μετά πάρ' το. Μέχρι να φτιάξω εγώ. Άμα μου φτάσουν τα ξύλα δεν πειράζει, θα πάρω κι άλλα. Μετά. Δώστε Κάνε και μου. δικό σου table. Αυτό. Να τσεκούρι. Έφτιαξες δικό σου τσεκούρι? Όχι. Ποιο το και θέλω. Καλά, θα σου δώσω εγώ. Θες? Όχι. Άμα θες δώσει. Έλα πάρ' το. Πετάγεται. Λοιπόν, θα σου σπάσω αυτά. Το ξύλινο δεν σπάει πολύ γρήγορα τα ξύλα. Θέλω. Ωραία. Λοιπόν, έχω 9 ξύλα. Απουλούσαμε. Περίμενα ρε. Σπάω ακόμα μία σειρά. Μου σκάβει. Εντάξει. Έλα, πάμε. Οπ, νεράκι. Θα αρχίσουμε να σκάβουμε τώρα mine. Γιατί? Για να βρούμε iron ore ίσως. Το βρούμε. Καλά, δεν μπορούμε να βρούμε ένα mine. Αυτό κάνουμε ίσως. Άμε σκάψουμε. Λοιπόν. Α. Έλα ρε. Θέλω να φτιάξω πίκαξ. Δεν έφτιαξες. Όχι. Δεν πειράζει, θα φτιάξω. Πλάκα μου κάνεις. Όχι, ρε, τι έκανα. Ξέχασα. Ωραία. Να. Μην το πάρεις. Λοιπόν. Παίρνουμε αυτό το ψιλαράκι. Εδώ. Πίκαξ. Αυτό. Να το πίκαξ. Λοιπόν. Πάμε για σκάψιμο. Πάρ' το από εδώ ρε. Α, θα το πάω εγώ. Uop.
σκάβω. Άμα όποιος το βρει θα το πάρει το iron. Ας πούμε το βρεις και εσύ, εγώ δεν θα σου το πάρω. Άμα το βρω εγώ, δεν θα μου το πάρεις. Άκουσες? Δεν θέλω. Βρήκες? Iron. Ναι. Όχι. Πάω να φτιάξω πέτρινο πίκαξ. Κλάνει. Πέτρες έχω. Μην τραγουδάς. Μην τραγουδάς. Καλά πέτρες έχω ρε φίλε. Τι έγινε? Τι βγήκες? Όχι, δεν με αφήνει να φτιάξω πίκαξ πέτρινο. Δεν έχεις όλα τα υλικά. Αφού έχω 18 πέτρες, έχω και sticks. Πόσα? 2. Τι έγινε? Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Θα πάρω και άλλες πέτρες. Μου λέει πως δεν έχω πέτρες. Πάρε. Έχω. Αλλά μου λέει πως δεν έχω. Πάλι δεν με αφήνει. Τι γίνεται? Έγινε κάτι. Αυτό είναι. Ρε, γιατί δεν γίνεται? Δεν ξέρω. Έλα όμως. Γιατί δεν γίνεται ρε? Δεν ξέρω. Όλα τα έχω. Ταρατσίλα μήπως? Πέτρες έχω ρε. Το σκάσω ρε, δώσε μου πίκαξ. Πολύ ηλίθιο, τι έχει πάθει? Εσύ πώς έφτιαξες? Με το classic mode έχω 2 flint. Γιατί δεν με αφήνει ρε το σπαστικό? Έχω 60 πέτρες και 2 sticks όσα χρειάζονται και δεν με αφήνει. Τι εντάξει ρε? Δεν ξέρω. Δεν σε ρωτάω εσένα. Τουλάχιστον δώσε μου εσύ. Τι να σου δώσω, κοιτάξτε. Ναι. Εντάξει. Τι ρε δεν με αφήνει, τι έχει πάθει το λύσιο? Μπροστά από το crafting table. Αλήθεια. Ωραία. Γιατί το σου φτιάχτες ένα σαν πίτα? Για να σου πω πιο εύκολο τα iron. Δεν βλέπω τίποτα. Μήπως torch? Δεν το αντέχω ρε. Γιατί δεν με αφήνει? Λοιπόν, αρκετά κάναμε. Τώρα θα φτιάξουμε σπίτι. Πού θα φτιάξουμε σπίτι? Εδώ ίσως. Μικρούλι θα το κάνουμε. Ψήλα με αφήνει.
Φύτρος έχω ρε ηλίθιο. Τόσο μικρό δεν θα το κάνουμε πάντως. Γιατί ούτε εμείς δεν θα χωράμε. Ναι, με τα πράγματα. Ποια πράγματα? Θα βάλουμε και πράγματα, τι. Εντάξει. Και το σπίτι. Πού το βάλουμε, θα κάνουμε και υπόγειο. Α, ωραία. Εμείς θα καλύβεις. Γιατί θα βάλουμε γυαλί, έχουμε και άμμο ίσως. Μισός. Ωραία. Έχεις πολύ πλάκα. Αλλά κάνε μου πέτρινο. Κάνω τι? Το πράγμα να μου κάνει. Έχω τόσες πέτρες. Τι έχει πάθει. Τι έχει πάθει. Στόντα. Χωρίς πέτρα δεν κάνουμε τίποτα. Πάρε! Έχω πάρει 64. Ένα στάκ. Μπράβο. Και δεν με αφήνει να κάνω κάτι πέτρινο. Σκοτεινή, πέτρινη αξία. Ωραία. Είδες. Εντάξει. Δεν με αφήνει. Κόμπλουσον είναι αυτό. Πέτρα είναι. Ξηρό. Ξηρό είναι. Τι εννοείς. Άλλο είναι ξηρό και άλλο είναι πέτρα. Την ίδια πέτρα έχουν. Δεν ξέρω τι να κάνουμε. Εγώ δεν πάντως δεν ξέρω τι να κάνω. Έντερμαν. Ωραία, μην το κοιτάς στα μάτια, τόσο δύσκολο είναι. Γιατί δεν είναι αυτό, το είδες. Ούτε φόρνο, τίποτα δεν μπορώ να κάνω τώρα. Παιδιά, μάλλον αυτό το βίντεο θα το συνεχίσουμε. Γιατί μόνο 15 λεπτά μπορώ να κάνω. Και έχω φτάσει ήδη τα 12. Ω, να πάρει, το άκουσες? Ναι, το άκουσα. Καλά που το κάναμε κοντό το σπίτι. Πού πήγε? Τι? Μόνο μια πόρτα. Πάμε εκεί. 3 κάνουν Κωνσταντίνη. Είδες, κάτι έχει γίνει. Πόρε, ναι, ξέρω. Τι? Φίλοι του Λόρτ μου είχε γίνει και σε μένα. Να πάρει, είναι εδώ. Μην το βλέπεις στα μάτια. Δεν το βλέπω. Δεν εγώ το βλέπω. Όχι. Απλά λέω μήπως δεν ήξερες πως είναι εδώ. Ω, ξέρω. Τον είδαμε και με άκρη. Να πάρει. Τον βλέπω. Πήγα να το δει. Να το δω. Πήγε σχεδόν μπροστά μου. Ωραία, το έκανα το ταβάνι. Ωραία, έλα, μπες. Περίμενε. Άμα με δεις στα μάτια ή εσένα, ναι, έχουμε άσχημα. Ωραία. Να πάρει! Ήρθε μπροστά μου! Μπαίνω μέσα. Εντάξει. Φύγε λίγο από εδώ. Πάω να πάρω το crafting. Οπ. Σε μισό λεπτό θα συνεχιστεί, παιδιά, αυτό το βίντεο, να το ξέρετε. Να πάρει. Παιδιά, γεια σας, θα συνεχιστεί. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο που κάναμε. Τώρα θα κάνουμε κι άλλο. Μετά θα κάνουμε κι άλλο ένα. Γεια σας.